τζακίσω. Όποιος και να είναι, θα τον τζακίσω. Κλείστε το! Κλείστε! Γιατί? Πώς πηγαίνετε έτσι, πίνετε... Μα... Εσείς δεν είστε... Μα... Εσείς δεν είστε ο βοηθός μακιγιές της Μιμής Δενησή? Ο κύριος Διασημόπουλος. Ο διάσημος κύριος Διασημόπουλος. Μα κύριε Διασημόπουλε, περάστε κάτω παρακαλώ. Περάστε κάτω. Τι θέλεις ρε φλάκι να πούμε τώρα? Σας βλέπω μια χαρά. Πόσο χαίρομαι που σας γνωρίζω κύριε Διασημόπουλε. Κι εγώ. Πόσο χαίρομαι. Σας σταμάτησα να σας πω πόσο ευτυχισμένος είδα που είδα πραγματικότητα μπροστά μου έναν άνθρωπο σαν εσάς να οδηγεί με τόση προσόντα σε θέμα οδήγησης. Πραγματικά μπράβο, μπράβο αυτό να πίνετε μαύρο γιατί είναι τέτοιο. Κύριε Διασημόπουλε, αυτό είναι καλό αγνό. Πίνω και εγώ το βράδυ όταν γυρνάω από τη δουλειά. Τι είναι αυτά τα φυσικλέκια εδώ κύριε Διασημόπουλε? Τα όπλα. Τα όπλα. Τι ρε, να μην κουβαλήσουμε ένα όπλο, μας την έχουν πέσει 100 φορές, έχεις πρόβλημα? Όχι, τι πρόβλημα κύριε Διασημόπουλε, μα άνθρωποι σαν εσάς κινδυνεύουν 17 Νοέμβρη, 18 Οκτώβρη, 21 Απριλίου, 36 Μαρτίου, 21 Φεβρουαρίου. Κύριε Διασημόπουλε, με παρακολουθείτε? Κύριε Διασημόπουλε! Έλα! Ένα αυτόγραφο για την κορούλα μου θα μου δώσετε? Έχω πάντα μια φωτογραφία σας μαζί μου. Να εδώ γράψτε για την κόρη του. Γράψτε για... όχι στο χέρι μου, εδώ στο χαρτί. Ωραία. Δεν πίνετε αλκοόλ εσείς πάντως? Όχι, όχι. Μάλιστα. Κύριε Διασημόπουλε, θα μου κάνω στο μπλοκάκι πάνω να δώσω στους συναδέλφους, δεν θα πιστεύουνε. Στη σειρά όλοι! Είστε στη σειρά! Μη στεναχωριέστε κύριε Διασημόπουλε, θα τα σπίσω! Στη σειρά για τα αυτόγραφα, παιδιά! Στη σειρά για τα αυτόγραφα! Κάτω κύριε Διασημόπουλε! Κλείσε, τι είναι αυτά? Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο μεγάλε, έχεις απόλυτο δίκιο, απόλυτο ζητάω συγγνώμη. Αλλά εσύ που είσαι έμπειρος, που είσαι παιδαράς, που φαίνεσαι δυνατό παλικάρι, εσύ πρέπει να ξέρεις από γυναίκες. Τέτοιο παράστημα, είμαι σίγουρος ότι έχεις τουλάχιστον 10 γκόμενους ταυτοχρόνως, έτσι. Ο τρόπος που με σταμάτησες, ο τρόπος που μου μιλάς, δεν καταλαβαίνεις τίποτα, δεν χαρίζεις κάστανα. Η στολή, το πιστόλι, σαν τον Κάλαχανης. Είσαι τουλάχιστον φαντάζομαι διοικητής όλης της ελληνικής αστυνομίας. Όχι ακόμα διοικητής, αλλά πιστεύω στο μέλλον να τα καταφέρω. Όχι διότι έχω και κάποια ταλέντα και ως επιτοπλής είναι το ένστικτο. Μπορείς να μαντέψεις με πόσο έτρεχα. 240 πάνω στη στροφή, με την παντιά την πρώτη κατέβηκε στα 160 να πούμε και πόσα άλλα μπορώ να πω. Είσαι πολύ μεγάλος. Είσαι ο καλύτερος αστυνομικός που έχω γνωρίσει ποτέ. Λοιπόν κύριε αστυνομικέ, γράψτε με να πληρώσω. Όχι, επιμένω, γράψτε. Όχι, άσε, Είσαι πολύ μεγάλος. Είσαι ο καλύτερος που έχω γνωρίσει. Μην τρέχεις αδελφέ, μην τρέχεις, θα χτυπήσεις. Τρελάσαι προς Θεού και ζητάω συγγνώμη, έτσι. Έγινε ρε φίλε. Να είστε καλά. Κύριε, πώς τρέχεις έτσι άνθρωπέ μου? Ποιος έδωσε εδώ δίπλα μάρα, τι είσαι εσύ? Ο δρομός της ασφάλτου. Μη μιλάς να καλαβάλει. Εδώ το τζάμι. Σπασμένο είναι. Πού πας χωρίς φανάρια Αυτό είναι ζώνη. Ζώνη λέγεται αυτό. Κομμένο με το παραμικρό. Και σε έξω ρε αλητήριε. Τα χέρια πάνω ρε κάθαρμα. Τέτοιοι είναι που σκοτώνουν τον κοσμάκι και μετά τους ψάχνουμε, το ξέρεις? 50.000 για το μπροστά φανάρι. 50.000 για το φλας, 50.000 για τη ζώνη. Μέχρι στιγμής είμαστε στη 200. Τα χέρια πάνω! Γιατί είναι 2 λίμπρες κάτω να πούμε ο αέρας? Γιατί είναι 2 λίμπρες κάτω Σε μια στροφή δεν θα σε πάρει, πού θα βγεις ξέρεις? Στον απέναντι θα βγεις. Σε αυτό το λαμέριμνο που έχει οικογένεια. 50.000 για τα λάστιχα. 4, 4, 5, 20. 200! Έλα μαζί μου. Έλα εδώ ρε κομμάρι. Έλα εδώ. Δεν τρέπεσαι λίγο. Πώς μου φέρεις τόσο δίνεις έτσι? Μα εγκληματίες είμαι κύριε αστυνόμη. Είσαι εγκληματίες, στη Χούντα ζούμε. Τι είπες? Μα τι να πω έτσι όπως μου φέρεστε κύριε αστυνόμη? Κάτσε εδώ να κάνουμε τεστ κόπωσης. Για πάμε να δούμε. Έλα προχώρα. Έλα κάνε πετάλ. Πιες μία γιατί πρέπει να πάρουμε ούρα μετά να δούμε τι θα γίνει. Πίνε. Φτάνει τόσο, πιες κι άλλο. Πίνε, κάνε ποδήλατο.
Τι είναι. Λαγάνιασες. Περίμενε. Είσαι καλύτερα τώρα. Τι. 50.000. 50.000 έχεις ανεβασμένη πίεση. Έλσε να φουσκώνεις. Τι είναι αυτό? Είναι αλκοτέστ. Μα πριν με βάλατε να πιω μπύρες για να κάνω κατουρίστο. Πώς θα πάρω ούλα άμα δεν πιεις μπύρα? Πώς θα κάνω το αλκοολοτέστ αφού πια μπύρες πριν και κάτι? Τι είπες, το κολοτέστ? Τι είπες? 50.000 κατάλογοι. Τι, για να δω. Τι? Μισό λεπτό. Άμα... Χάλια αυτιά. Σε πατάει άλλο στην κόρνα. Πόσο καιρό είσαι να τα καθαρίσετε? Πού να ακούσεις τις κόρνες μετά? Α, γιατρός είστε κύριε μου ή άλλα που βάζετε νομικός είστε? Προστατεύουμε κύριε τον Έλληνα πολίτη. Με κάτι τύπου σαν εσένα έχουμε 350. Δεν κάνω τέλος πάντων το αλκοολτέστ κύριε γιατί με βάλετε να πιω μπύρες. Αυτό είναι παράνομο που κάνετε. Τι είπες ρε? Τι είπα? 50.000 για αυθάδια. Κατούρα τώρα. Πού να κατουρίσω? Κατούρα εδώ στο ποτήρι άδειο είναι. Βρεγίνα και κατούρα από μα και ου. Έτοιμος. Τι είναι αυτό? Τα ούρα μου. Τόσο σκουρά. Τι να κάνω? Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Κοροϊδεύεις τις αρχές. Ποιος ξέρει τι έκανες. Έλα εδώ. Για να έχεις τόσο σκουρά ουρά σίγουρα έχεις πιει αλκοόλ. Ορίστε. Τι? Αλκοτέστ φούσκωνε. Τι αλκοολοτέστ κύριε αστυνομία πριν με βάλατε και πήρα μπύρες. Φούσκωνε θα φας χαστούκια. Μάμα αυτό που κάνετε είναι παράνομο έπεινα μπύρες πριν. Φυσικά έχω πιει αφού με εσείς Μια με μπύρα βάλατε. περνάει 50.000 πρόστιμο σου λέω. Μα εσείς με βάλατε να πιω αλκοόλ. Κι άλλες 50 φύσα. Είναι οφθαλμοφανέστατο. Ορίστε, το πράσινο μπαλόνι έγινε αμέσως κόκκινο. Στις 2 αναπλές. Τι σημαίνει αυτό? Ινόπνευμα σημαίνει αυτό. Κάτσε τώρα να σου κάνω τον λογαριασμό. Τι χρωστάω σύνολο κύριε αστυνομία? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 650. 50.000. Μα τι λέτε κύριε αστυνομία? Εγώ βασικό μισθό έχω 120.000. Δεν πειράζει και κοίταξε να τον πληρώσεις μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Διότι αγόρι μου, ύστερα θα σε φάνει τόκι θα σε φάνε. Άιντε. Τι να σας πω, δεν είναι συμπεριφορά πάντως. Πες και έφυγες. Για να συμμαζεύεις το αμάξι να προσέχεις, γιατί αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Δεν είναι συμπεριφορά αυτή. Άιντε, πάμε. Έφυγες. Δεν παίρνει πρόσκειρα. Κύριε αστυνομία, βάλτε ένα χεράκι. Σας παρακαλώ, δεν βλέπετε. Βγέστε το δρόμο, θα σας γράψω ακόμα 50. Μα δεν βλέπετε, με λυπάστε. Ήρθατε εδώ για να εξυπηρετείτε τους πολίτες εννοείται. Να πάρεις μοτοποδήλατο. Πού πάτε κύριε αστυνομία? Μια χεράκι.